Είμαι η Καταρίνα, είμαι σύμβουλος ψυχικής υγείας και δασκάλα θεραπευτικής γιόγκα. Τα τελευταία 15 χρόνια διδάσκω θεραπευτική γιόγκα σε ένα κέντρο ειδικής αγωγής για άτομα με αναπηρία, είναι έφηβοι και ενήλικες. Έχω δουλέψει με ογκολογικούς ασθενείς για 3 χρόνια στο Γενικό Ογκολογικό Νοσοκομείο Κηφισιάς. Ασκώ το επάγγελμα της δασκάλας θεραπευτικής γιόγκα τα τελευταία 20 χρόνια. Στην Αγγλία, όπου έκανα το μάστερ, δούλεψα με γυναίκες που έχουν κακοποιηθεί, με βετεράνους πολέμου, με πολυπολιτισμικό πληθυσμό. Επίσης, έχω εκπονήσει ένα πρόγραμμα που αφορά άτομα σε αναπηρικά αμαξίδια, όπου έχουμε δουλέψει τεχνικές θεραπευτικής γιόγκα και ψυχοθεραπευτικές τεχνικές. Σήμερα λοιπόν θα αφιερώσουμε το βιντεάκι μας στους επαγγελματίες που ασχολούνται με την αναδοχή και θα δείξω κάποιες πρακτικές τις οποίες θα έλεγα ότι μπορούν να χρησιμοποιήσουν σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Όταν βρισκόμαστε σε καταστάσεις πολύ έντονου άγχους και στρες, αυτό που ουσιαστικά θέλουμε να κάνουμε είναι να κινηθούμε. Και πιο συγκεκριμένα το σώμα μας θέλει είτε να τρέξει είτε να παλέψει. Αν αυτό δεν συμβεί, νιώθουμε εγκλωβισμένοι και αυτομάτως τα επίπεδα του άγχους μας αυξάνονται. Η καρδιά χτυπάει πιο γρήγορα, η αναπνοή γίνεται πιο ρηχή, πιο έντονη, είναι πιο ψηλά στο στήθος και υπάρχει και τρέμολο. Άρα το σώμα μας ανταποκρίνει στον άγχος με αυτούς τους τρόπους. Και τι πρέπει να κάνουμε? Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα δικαστήριο ή βρίσκεστε σε μία συνάντηση και ξαφνικά νιώθετε το άγχος σας να αρχίζει να ανεβαίνει, να γίνει πάρα πολύ έντονο και να κατακλείζει το συναίσθημά σας. Και εκείνη τη στιγμή αρχίζετε να τρέχετε. Όσο αποτελεσματικό και αν θα ήταν αυτό, κοινωνικά καταλαβαίνουμε ότι θα δημιουργούσε πολλά ερωτηματικά. Υπάρχουν τρόποι να φροντίσουμε τον εαυτό μας και να μην το καταλάβει κανείς, να δώσουμε στο σώμα μας αυτό που χρειάζεται πραγματικά, να κινηθεί. Για να υπάρξει κίνηση, χρειάζεται να ενεργοποιήσουμε αρχικά τους μυς των ποδιών και των γλυτών. Για να δώσουμε στον εγκέφαλο να καταλάβει ότι εκείνη την ώρα δεν είμαστε εγκλωβισμένοι, κινούμαστε, άρα είναι σαν να κάνουμε μια προσομοίωση αυτού που ουσιαστικά θα θέλει να κάνει το σώμα, να τρέξει ή να παλέψει. Η πρακτική που θα κάνουμε μπορεί να γίνει είτε να είμαστε καθισμένοι, είτε όρθιοι, οποιαδήποτε στιγμή, οπουδήποτε. Όταν έχουμε άγχος, ο νου μας έχει την τάση να τρέχει από εδώ και από εκεί και αυτό δημιουργεί ένα αίσθημα έλλειψης γύρωσης. Οι σκέψεις δημιουργούν συναισθήματα και τα συναισθήματα δημιουργούν σωματικές αντιδράσεις. Όταν αρχίζουμε να νιώθουμε το έδαφος κάτω από τα πόδια μας, φέρνουμε ουσιαστικά το νου στο σώμα. Το σώμα μας βρίσκεται πάντα στην παρούσα στιγμή, στο τώρα, σε αντίθεση με το νου που είτε βρίσκεται στο παρελθόν είτε βρίσκεται στο μέλλον. Θα ήθελα απλά να φέρετε το νου στα πέλματα. Αισθανθείτε πώς είναι να πατούν τα πόδια σας στη γη, στο έδαφος, την πίεση που μπορεί να ασκείτε, από και προς το έδαφος. Νιώστε την αίσθηση του παπουτσιού στο πόδι. Αισθανθείτε τη θερμοκρασία. Και για πολύ λίγα δευτερόλεπτα απλά συγκεντρωθείτε στα πέλματα. Τα πόδια μας έχουν πολλούς μικρούς υποδοχείς που μας ενημερώνουν πάνω σε τι πατάμε και πώς να ισορροπήσουμε. Ουσιαστικά είναι σχεδιασμένα να έχουν την προσοχή μας. Έτσι το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι απλά να εστιάσουμε λίγο εκεί και ο ευαίσθητος σχεδιασμός των ποδιών μας θα κάνει τα υπόλοιπα. Το επόμενο που θα ήθελα να κάνετε, καθώς είστε συγκεντρωμένοι στα πέλματα, είναι να επιμικρύνετε τη φυσική σας αναπνοή. Να αρχίσετε απλά να εκπνέετε για λίγο περισσότερο χρόνο, χωρίς να κάνετε καμία άλλη αλλαγή. Κρατάμε την επίγνωση στα πέλματα των ποδιών και απλώς φροντίζουμε αν μπορούμε να επιμικρύνουμε την εκπνοή μας. Εισπνέουμε και εκπνέουμε από τη μύτη. Όταν αισθάνεστε ότι ο νους φεύγει, φέρτε τον πάλι πίσω στα πέλματα, στην επαφή με τη γη και δοκιμάστε να κάνετε την εκπνοή σας λίγο πιο μακριά.
Όταν είμαστε πολύ στρεσαρισμένοι, η αναπνοή συνήθως βρίσκεται ψηλά, στο στήθος, ρηχή, όπως λέμε. Δοκιμάστε καθώς εισπνέετε να κατεβάσετε την αναπνοή προς την περιοχή της κοιλιάς και αν μπορείτε, φουσκώστε έτσι ελαφρά την κοιλιά καθώς εισπνέετε και φέρετε τον αφαλό μαλακά προς τη σπονδυλική στήλη καθώς εκπνέετε. Αυτό θα βοηθήσει την εκπνοή σας να γίνει λίγο μεγαλύτερη. Καθώς σταθεροποιούμε την αναπνοή, αρχίζει να σταθεροποιείται και ο νους. Άλλος ένας τρόπος να σταθεροποιήσουμε το νου είναι μέσω των μειών μας. Οπότε, θέλω να προσθέσουμε άλλο ένα στοιχείο σε αυτή την πρακτική. Θέλω να εστιάσουμε για άλλη μια φορά στα πέλματα και καθώς εισπνέουμε να σφίγγουμε γλουτούς και τετρακέφαλους και καθώς εκπνέουμε να χαλαρώνουμε. Εισπνέουμε από τη γη, σφίγγουμε τετρακέφαλους και γλουτούς, εκπνέουμε προς τη γη, χαλαρώνουμε. Συνεχίζουμε για λίγες επαναλήψεις σε αυτή την πρακτική. Εισπνέουμε, σφίγγουμε τετρακέφαλους γλουτούς, εκπνέουμε, χαλαρώνουμε γλουτούς τετρακέφαλους. Συνεχίζουμε λίγο ακόμα. Εισπνοή από το έδαφος, σφίγγουμε τετρακέφαλους γλουτούς, εκπνοή προς το έδαφος. Και μια τελευταία φορά. Εισπνοή, σφίγγουμε καλά τετρακέφαλους, σφίγγουμε γλουτούς, εκπνοή, χαλαρώνουμε. Έχουμε δώσει στο σώμα μας την ευκαιρία να κάνει αυτό που θέλει να κάνει εκείνη τη στιγμή, να κινηθεί. Αυτό που ευελπιστούμε να πετύχουμε με αυτή την πρακτική είναι να εκτονώσουμε την ένταση και σε επίπεδο νου, αλλά και σε επίπεδο συναισθήματος. Από τη στιγμή που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο εκείνη την ώρα, όπως είπαμε, δεν μπορούμε να βγούμε τρέχοντας ούτε να παλέψουμε, χρειάζεται κάπως να ξεγελάσουμε το νου. Γιατί ξεγελώντας το νου, ξεγελάμε και το συναίσθημα. Ιδανικά νιώθουμε ελαφρώς πιο αναπφυσμένοι ή αρκετά πιο αναπφυσμένοι. Έχει σταματήσει το τρέμουλο, έχει χαλαρώσει ο χτύπος της καρδιάς και αυτό το έχει φέρει η σταθεροποίηση των μειών και η σταθεροποίηση της αναπνοής. Θα ήθελα τώρα να σας δείξω και έναν διαλογισμό, τον οποίο μπορείτε να τον κάνετε στην ησυχία του σπιτιού σας. Μπορεί να γίνει είτε σε καθιστή θέση, σε μια καρέκλα, είτε στο πάτωμα οκλαδών. Σε καθιστή θέση αυτό που θέλουμε είναι να είναι σε ορθή γωνία τα γόνατά μας. Θέλουμε να καθόμαστε καλά, να ευθυγραμμίσουμε τη σπονδυλική στήλη και να φέρουμε το πηγουνάκι μας ελαφρώς προς τα μέσα, για να ασφαλίσουμε το αναφιέν. Το αριστερό χέρι έρχεται στο κέντρο του στήθους, στην καρδιά, τα δάχτυλα κοιτούν απέναντι και ο αντίχειρας κοιτάει προς το λαιμό. Το δεξί χέρι βρίσκεται σε αυτή τη θέση, χαλαρά και τα δύο χέρια στα πλευρά μας. Παίρνουμε πρώτα μια ωραία εισπνοή. Και μια εκπνοή. Τα μάτια μπορούν να είναι είτε κλειστά, είτε να κοιτούν χαμηλά. Εισπνέουμε από τη μύτη, αργά και σταθερά. Κρατάμε λίγο την εισπνοή. Εκπνέουμε αργά. Τραβώ το στομαφαλό προς τη σπονδυλική στήλη και μένουμε για λίγα δευτερόλεπτα στην άπνοια. Εισπνέουμε, γεμίζουμε την κοιλιά μας με αέρα. Κρατάμε μερικά δευτερόλεπτα. Εκπνέουμε, τραβάμε μαλακά τον αφαλό προς τη σπονδυλική στήλη καθώς εκπνέουμε από τη μύτη και μένουμε στην άπνοια. Και συνεχίζουμε για λίγο ακόμα. Εισπνοή, γεμίζουμε την κοιλιά με αέρα. Κρατάμε.
Εκπνοή από τη μύτη. Αφανώς έρχεται μαλακά προς τη σπονδυλική στήλη και μένουμε στην απνέα. Εισπνοή. Κρατάμε. Εκπνοή. Μένουμε για λίγα δευτερόλεπτα στη μύτη. Συνεχίστε για λίγο ακόμα. Φέρετε την προσοχή σας στην κίνηση της κοιλιάς, καθώς στρογγυλεύει ωραία στην εισπνοή και καθώς έχετε μαλακά προς τη σπονδυλική στήλη στην εκπνοή. Η αναπνοή μπορεί να γίνει μια άγκυρα για το νου, τις στιγμές που αισθάνεστε ότι φεύγει. Απλά παρατηρήστε ότι ο νους έχει φύγει και φέρετε τον απαλά, ευγενικά, πίσω στον αναπνοή και το σώμα. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Χαλαρώστε τη θέση και μένετε λίγο με την αίσθηση που έχει δημιουργηθεί. Τέρεστε τα χέρια μεταξύ τους και ακουμπήστε απαλά το πρόσωπο. Αναλάβετε άλλη μια φορά. Και είσαστε έτοιμοι για την μέρα. Αποφάσισα να κάνουμε αυτές τις δύο τεχνικές, γιατί τις θεωρώ πολύ σημαντικές όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε κάποιες καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, να το πούμε έτσι χαριτωμένα. Επιδρούν κατευθείαν στο νευρικό σύστημα και βλέπουμε αρκετά γρήγορα τα αποτελέσματά τους. Εύχομαι να τις χρησιμοποιήσετε, να σας βοηθήσουν και μοιραστείτε μαζί μας την εμπειρία σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.